Κινείται ωραία ο Καρλίτος, για να δούμε, έχει ευκαιρία. Ο Σέτκους αποκρούει 1-0. Τι, κάτι έχει δώσει ο διαιτής. Δεν έχω αντιληφθεί, έχει δώσει πέναλτι. Βέβαια, κόκκινη κάρτα στον Σέτκους και πέναλτι. Βγαίνει στην πλάτη της άμυνας ο Καρλίτος, πέφτει ο Σέτκους, πιάνει λίγο την μπάλα. Δεν ξέρω αν έχει πιάσει τον αντίπαλο. Εδώ ξανά την μπάλα παίζει ο Λόπο απέναντι από τον νεοεισελθόντα Μπλάζιτς. Για να δούμε αν θα αξιοποιήσει τη μεγάλη ευκαιρία η Δόξα. Παίρνει φορά ο Λόπο, εκτελεί και στέλνει την μπάλα στα δίκτυα. 1-0 η Δόξα, προηγείται στο 70ο λεπτό. Ενώ εμείς ξαναβλέπουμε την εκτέλεση. Ευκαιρία για την Δόξα να απειλήσει με τον Φραν Πιέρα, να περνάει απέναντι στον Λόπο από κοντά. Σταματάει ο Βραζιλιάνος και τόσο απλά στέλνει την μπάλα στα δίκτυα, γράφοντας το 2-0 μέσα σε έξαλλους πανηγυρισμούς των φίλων της Δόξας και των συμπαικτών του. Κοιτάξτε καταρχάς την κίνησή του. Ο Φραν Πιέρα απέναντι τον βλέπει με το αριστερό πόδι, εξαιρετική πάσα. Σταματάει την μπάλα, τους αφήνει όλους στήλη άλατος και την στέλνει στα δίκτυα. Έτσι απλά 2-0 η Δόξα Κατοκοπιάς την Νέα